Αυτό με έσπρωξες τόσο δυνατά? Είσαι καλά? Ήμουν καλά μέχρι που... Χτύπησες. Δεν είναι τίποτα, θα περάσει. Σε ευχαριστώ. Αντίο. Αυτό το σήμα πηγαίνει στο ιδιωτικό σχολείο του Rosewood. Σαν τον άνεμο. Σαν το ήρεμο δάσος. Εκρηκτικό σαν τη φωτιά. Σκληρό σαν το βουνό. Σύμφωνα με τις πηγές μου, αυτό το Mendabot δεν έχει χάσει καμία απολύτως μονομαχία. Και ακόμα, αυτό το ανίκητο Mendabot ανήκει στο θρυλικό μαχητή. Έναν μαχητή με υπεράνθρωπες ικανότητες. Εσύ που το έμαθες? Από μια πολύ αξιόπιστη πηγή. Ποιον? Το φίλο του φίλου ενός φίλου του γιου της κομμότριας που κουρεύομαι. Και ποιος είναι αυτός ο μαχητής? Αυτό σας λέω, κανένας δεν ξέρει. Λένε πως ο θρυλικός μαχητής πάει στο ιδιωτικό σχολείο Rosewood. Αλήθεια, εκεί που πάνε τα πλουσιόπαιδα? Που θα ήθελα να μονομαχήσω με ένα τέτοιο Mendabot. Ίσως να σου δοθεί η ευκαιρία. Σκοπεύω να αποκαλύψω την ταυτότητα του θρυλικού μαχητή. Δεν πρόκειται να μου ξεφύγει. Ερικα, σκοπεύεις να πας στο σχολείο του? Σίγουρα. Θα έρθω κι εγώ. Ναι, θα χρειαστώ τη βοήθειά σου. Θα έρθω κι εγώ. Τότε τι περιμένουμε? Εμπρός πάμε. Ναι. Ενδιαφέρον. Η αποκάλυψη του θρυλικού μαχητή. Τέτοια ρεπορτάζ ονειρεύομαι. Το θρυλικό Mendabot εναντίον μου. Τέτοιες μονομαχίες ονειρεύομαι. Τέτοιο κορίτσι ονειρεύομαι. Μόλις βρουν το θρυλικό μαχητή, θα τον καλέσουμε σε μονομαχία και θα νικήσουμε. Εμείς θα γίνουμε θρυλικοί. Ό,τι πεις εσύ. Αυτό είναι το σχολείο. Τα μάτια μου. Ελπίζω οι μαθητές να μην λάμπουν τόσο. Αυτή είναι η πόρτα του σχολείου. Είναι 24 καράτια χρυσή. 24 καρότα! Ωχ, πάμε να φύγουμε! Δεν μου αρέσουν τα καρότα! Μα γιατί, θέλω να μπω! Όχι. Αυτό το σχολείο είναι για τους πολύ πλούσιους. Να πας σε κάποιο άλλο. Μα εγώ δεν ήρθα να γραφτώ. Θέλω μόνο να μονομαχήσω με το θρυλικό μαχητή! Το βρήκα. Μόνο με έναν τρόπο μπορούμε να μπούμε. Να μοιάζουμε με τους μαθητές του σχολείου. Τι? Ελπίζω να μην με δει κανένα Mendabot. Είναι πολύ κομψός. Σίγουρα. Πόσο ντρέπομαι. Λοιπόν, πάμε. Ναι. Συγγνώμη. Πού είναι οι στολές σας? Λερώθηκαν με χαβιάρι. Θα τις φέρει ο Μπάτλερ αργότερα. Λοιπόν, τα λέμε. Έχουμε διαγώνισμα στους τρόπους. Συγγνώμη. Έπεσε χαβιάρι στο Μπάτλερ. Δεν πάτε σε αυτό το σχολείο, σωστά? Εύκολα περάσαμε από το φύλακα. Μου θυμίζει ζούγκλα. Είναι μακριά ακόμα. Μην γκρινιάζεις. Μετά από αυτή τη γωνία. Καλά. Μετά από την άλλη. Σίγουρα είναι από την παράλληλη. Ούτε εσύ ξέρεις που πάμε. Ξέρω. Στο σχολείο Rosewood. Και είναι μετά τη γωνία. Ή μετά από την επόμενη. Μετά από 10 γωνίες. Θα φτιάξουμε μια σύραγγα. Καλή ιδέα! Σε λίγο θα είμαστε μέσα. Αν συνεχίσουμε να σκάβουμε κάτω, θα βρούμε νερό. Μην γκρινιάζεις. Συνέχισε να σκάβεις. Ναι, και μη μιλάτε. Πού στο καλό είναι το σχολείο. Τόσο πολύ περπατάνε εδώ οι μαθητές. Μαθητές, προσοχή! Απαγορεύεται αυστηρά να έρχεστε με ελικόπτερο. Προσγειωθείτε στο γήπεδο του τένις και ελάτε στο γραφείο του διευθυντή. Κοίτα. Βλέπεις το σχολείο? Όχι. Εκτός αν έχουν Luna Park στην αυλή τους. Λες να έχουν Luna Park? Τι κάνει έτσι? Μπάλα του γκολ. Και γήπεδο.
Κοιτάξτε, αρχίζει από εκεί πάνω. Είναι πολύ μεγάλο. Είναι τεράστιο. Τι άλλο θα δούμε? Βοήθεια! Βοήθεια! Τι ήταν αυτό? Βοήθεια! Αυτό είναι ένα Medabot Gloomegg. Δεν σου γεμίζει το μάτι, όμως είναι πολύ δυνατό. Gloomegg. Ειδικότητα πύραυλη. Ψάχνω το Medabot! Βοήθησέ με! Όπως θες. Όχι! Μη! Λύθηκα! Επιτέλους! Με λένε Έντι. Μπήκα κρυφά εδώ και 2 χρόνια να βρω το θρυλικό μαχητή. Και ακόμα ψάχνω. Και είσαι ακόμα εδώ? Ακόμα δεν έχω φτάσει στο σχολείο. Πέφτω συνέχεια σε παγίδες. Δεν θα τον βρω. Εκτός αν εσύ είσαι ο θρυλικός μαχητής, Τι? Έλα λοιπόν μικρέ, περιμένω. Πώς? Πάμε. Πού πάμε? Για αγώνα. Εσύ κι εγώ. Τώρα. Μια άμαξα. Μη μαλώνετε εδώ μέσα, παιδιά. Είστε στο σχολείο Rosewood, σε μια όαση της ηρεμίας, απαλλαγμένη από τη βία του έξω κόσμου. Μορφωνιέ, κοίτα τη δουλειά σου. Ώστε είσαι κι εσύ μαχητής, Θα κάνω μαζί σου ένα ζέσταμα λοιπόν. Έλα. Φαίνεται πως δεν ελέγχεις τα νεύρα σου. Σου χρειάζεται ένα μάθημα. Καλώ τον Σουμίλιτον! Σουμίλιτον. Ειδικότητα τοξίμων. Σε προειδοποιώ, κανείς δεν άντεξε 2 λεπτά εναντίον μου. Θες να συνεχίσουμε ακόμα? Βέβαια. Επίθεση Gloomegg. Σουμίλιτον! Μα είναι απίστευτο! Πρώτη φορά βλέπω τόσο ευέλικτο Medabot. Πιστεύεις πως είναι ο θρυλικός μαχητής? Έχασα. Όχι, πάρω ποιο εξάρτημα θέλεις. Αμπά, δεν θέλω τίποτα. Αφού δεν ήταν επίσημη μονομαχία. Εξάλλου, έχω τα εξαρτήματα που θέλω. Και λίγα που δεν θέλω. Άντε, γεια. Είναι σπουδαίος και πολύ πλούσιος. Στάσου, θέλω τη ρεβάνς. Ναι, μονομάχησε μαζί μας. Στάσου, πού πας? Πίσω! Παιδιά, είστε καλά? Φαινόμαστε καλά. Ποια νομίζεις ότι είσαι που μπορείς να σπρώχνεις όποιον θέλεις μέσα? Υπάρχουν πολλές παγίδες εδώ μέσα. Προτιμώ τις ηλεκτρονικές, μα ο διευθυντής προτιμάει τις χειροποίητες. Με έσωσες ξανά. Είσαι το αγόρι που έσωσα. Και ήθελα να σε ευχαριστήσω. Ξέχασέ το. Τι είναι όλα αυτά που λέτε? Πώς σε λένε? Με λένε Κάρεν. Κάρεν Τζουνμάι. Εσύ ποιος είσαι? Ο Ίκη. Ο Ίκη. Καλά, τι πάθαν αυτοί? Δεν ξέρω. Ψάχνεις να βρεις το θρυλικό μαχητή? Ναι, τον ξέρεις? Όχι. Σκέφτομαι πως μπορεί να είναι αυτός που έχει το Σουμίλιτον, το ρομπότ. Ποιος? Ένας τύπος με μία άμαξα, ένας πλούσιος. Μιλούσε σαν να έχει όλα τα εξαρτήματα που υπάρχουν. Μα όλοι στο σχολείο μας έτσι φέρονται. Α, σωστά. Πότε θα φτάσουμε στο σχολείο? Και γιατί ο Ίκη είπε ότι δεν υπάρχει χώρος για μας στη βάρκα, αφού υπάρχει χώρος? Πρόσεξε! Ίκη, Ίκη. Ωραία βουτιά υπότι. Υπότι. Κάρεν, γιατί κουνήθηκες? Νόμιζα πως είδα μια δεκάρα στο βυθό. Μια δεκάρα μου είναι πολύ απαραίτητη. Μια δεκάρα.